Σας παρουσιάζουμε την καλύτερη ηλεκτρική συσκευή αποτρίχωσης. Την Imagine από την Enjoy, με 72 δίσκους αποτρίχωσης, που ρολάρουν και αφαιρούν περισσότερες τρίχες με την πρώτη. Έτσι, κερδίζετε χρόνο, αλλά και δέρμα απαλό και λίο χωρίς κόπο. Το μυστικό είναι ότι έχει δύο κεφαλές με 36 δίσκους αποτρίχωσης η κάθε μία, που η μία ρολάρει σε αντίθετη κατεύθυνση από την άλλη. Έτσι πιάνουν την τρίχα αποτελεσματικά και την αφαιρούν από τη ρίζα χωρίς πόνο, εύκολα, γρήγορα και καθαρά. Ανάμεσα στις δύο κεφαλές υπάρχουν δάχτυλα ανασήκωσης τριχών, που προετοιμάζουν το δέρμα ανασηκώνοντας τις τρίχες ακόμη και τις πιο μικρές για να τις ξεριζώσουν οι δίσκοι με ένα πέρασμα. Η συσκευή έχει δύο ταχύτητες, χαμηλή για λεπτές τρίχες και υψηλή για χοντρές. Διαθέτει τεχνολογία με ιονισμό για αντιμικροβιακή προστασία. Μαζί θα πάρετε και ένα βουρτσάκι για τον καθαρισμό των κεφαλών από τις τρίχες. Είναι κατάλληλη για να κάνετε αποτρίχωση στα πόδια, στο μπικίνι, στη μασχάλη αλλά και στο πρόσωπο. Ποτέ πριν η ριζική αποτρίχωση δεν ήταν ευκολότερη ή πιο άνετη. Τώρα κάντε άφοβα αποτρίχωση σε όλο το σώμα, απλά και γρήγορα, και αφήστε το δέρμα απαλό και λίο για πολύ καιρό χωρίς καθόλου τρίχες. Αυτός είναι ο μοντέρνος τρόπος αποτρίχωσης. Τηλεφωνήστε και αποκτήστε την Imagine εύκολα και απλά στην ειδική τιμή των 59 € και 95 λεπτών, έναντι της αρχικής της τιμής 99 €, σε 5 άτοκες δόσεις μέσω της πιστωτικής σας κάρτας. Σας παρουσιάζουμε την καλύτερη ηλεκτρική συσκευή αποτρίχωσης. Την Imagine από την Enjoy, με 72 δίσκους αποτρίχωσης, που ρολάρουν και αφαιρούν περισσότερες τρίχες με την πρώτη. Έτσι, κερδίζετε χρόνο, αλλά και δέρμα απαλό και λίο χωρίς κόπο. Το μυστικό είναι ότι έχει δύο κεφαλές με 36 δίσκους αποτρίχωσης η κάθε μία, που η μία ρολάρει σε αντίθετη κατεύθυνση από την άλλη. Έτσι πιάνουν την τρίχα αποτελεσματικά και την αφαιρούν από τη ρίζα χωρίς πόνο, εύκολα, γρήγορα και καθαρά. Ανάμεσα στις δύο κεφαλές υπάρχουν δάχτυλα ανασήκωσης τριχών, που προετοιμάζουν το δέρμα ανασηκώνοντας τις τρίχες ακόμη και τις πιο μικρές για να τις ξεριζώσουν οι δίσκοι με ένα πέρασμα. Η συσκευή έχει δύο ταχύτητες, χαμηλή για λεπτές τρίχες και υψηλή για χοντρές. Διαθέτει τεχνολογία με ιονισμό για αντιμικροβιακή προστασία. Μαζί θα πάρετε και ένα βουρτσάκι για τον καθαρισμό των κεφαλών από τις τρίχες. Είναι κατάλληλη για να κάνετε αποτρίχωση στα πόδια, στο μπικίνι, στη μασχάλη αλλά και στο πρόσωπο. Ποτέ πριν η ριζική αποτρίχωση δεν ήταν ευκολότερη ή πιο άνετη. Τώρα κάντε άφοβα αποτρίχωση σε όλο το σώμα, απλά και γρήγορα, και αφήστε το δέρμα απαλό και λίο για πολύ καιρό χωρίς καθόλου τρίχες. Αυτός είναι ο μοντέρνος τρόπος αποτρίχωσης. Τηλεφωνήστε και αποκτήστε την Imagine εύκολα και απλά στην ειδική τιμή των 59 € και 95 λεπτών, έναντι της αρχικής της τιμής 99 €, σε 5 άτοκες δόσεις μέσω της πιστωτικής σας κάρτας.